Αυτά για την Φεντερίκα Πελεγκρίνη. Ήρθε η ώρα για την δεύτερη συμμετοχή Έλληνα αθλητή σε τελικό. Στα 200 ύπτιο ο Απόστολος Χρήστου είναι ένας από τους 8 που θα διεκδικήσουν τα 3 μετάλλια. Και με το μεγάλο πανελλήνιο ρεκόρ που έκανε χθες, με 1.57.41, μια πολύ μεγάλη επίδοση, του δίνει και ελπίδες γιατί όχι να βρεθεί για δεύτερη φορά στο βάθρο σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μην ξεχνάμε ότι έχει πάρει το χάλκινο ήδη στο Λονδίνο στα 100 μέτρα ύπτιο. Ωστόσο υπάρχουν αθλητές οι οποίοι ο Ράψης έχει τον ταχύτερο χρόνο. Ο Καβέτσκι έχει την εμπειρία και το πώς κερδίζονται χρυσά μετάλλια σε αυτό το αγώνισμα τις δύο προηγούμενες χρονιές. Ο Χρήστου δείχνει ότι είναι σε εξαιρετική κατάσταση και αυτός έχει ανέβει στο βάθρο στο Λονδίνο. Έχει ψυχολογία, είναι πολύ καλά και σωματικά και ψυχολογικά και βεβαίως αυτό του δίνει τις όποιες ελπίδες μπορεί να του δώσουν για να μπορέσει να κάνει κάτι καλό. Και ξεκινάει τώρα η κούρσα. Ξεκινάει με τον Καβέτσκι να είναι πιο δυνατός. Βλέπουμε τον Χρήστο εδώ μπροστά μας με το άσπρο σκουφάκι στην τρίτη διαδρομή. Ο Ράψης ακολουθεί. Είναι Καβέτσκι, Ράψης και Χρήστου οι τρεις πρώτοι. Μετά το πρώτο 50, μιλάμε ότι είμαστε στα 200 μέτρα. Ο Καβέτσκι μετά το γύρισμα ξεφεύγει ακόμα περισσότερο. Ο Ράψης αλλά και ο Τουμάρκιν ανεβαίνει, αλλά και ο Ταράσεβιτς, και ο Χρήστου προσπαθεί να κρατηθεί κοντά στους υπόλοιπους. Έχει μείνει πιο πίσω ο Χρήστου τώρα. Ο Καβέτσκι θα γυρίσει πρώτος στα 100 μέτρα. Έχουμε άλλα 100. Τουμάρκιν δεύτερος, Ράψης τρίτος. Ο Τουμάρκιν έχει πάρει χάλκινο μετάλλιο το 2012 στα 200 μέτρα ύπτιο. Με τον Καβέτσκι, τον πρωταθλητή Ευρώπης, δύο συνεχόμενες φορές να έχει πάρει πολύ μεγάλη διαφορά. Τους υπόλοιπους να τον ακολουθούν. Τουμάρκιν και Ράψης αυτή τη στιγμή είναι αυτοί οι οποίοι ακολουθούν τον Καβέτσκι. Έχει μείνει ο Χρήστου στην πέμπτη θέση. Καβέτσκι, Τουμάρκιν και Ράψης. Και πάμε για τον τερματισμό. Ο Χρήστος προσπαθεί να ανεβάσει το ρυθμό του, αλλά ο Καβέτσκι βεβαίως δεν έχει κανένα πρόβλημα να πάρει το τρίτο συνεχόμενο χρυσό μετάλλιο του στα 200 μέτρα ύπτιο. Ο Τουμάρκιν κάνει και αυτό στη δική του αντεπίδεση, στην ουσία εξασφαλίζει έτσι το ασημένιο μετάλλιο. Ο Ράψης, ο Λιθουανός, θα πάρει το χάλκινο. Ξεκαθάρισε πολύ γρήγορα αυτή η κούρσα από την αρχή σχεδόν. Καβέτσκι χρυσό μετάλλιο, Τουμάρκιν ασημένιο, Ράψης το χάλκινο μετάλλιο. Ο Χρήστος θα πάρει την πέμπτη θέση με χρόνο 1.58.87. Εδώ ο Ράδοσλαβ Καβέτσκι, πρωταθλητής Ευρώπης για μια ακόμη φορά στα 200 μέτρα ύπτιο. Εδώ βλέπουμε το ξεκίνημα με το Χρήστο να βγαίνει πολύ καλά μετά την εκκίνηση, να κάνει καλό πρώτο 50, να γυρίζει τρίτος. Ο Καβέτσκι πάντως από τα πρώτα μέτρα μπήκε μπροστά, πήρε κεφάλι και όσο περνούσε η ώρα εξασφάλιζε έτσι το χρυσό μετάλλιο. Ο Τουμάρκιν στο δεύτερο κατοστάρι ανέβηκε. Ο Ράψης ήταν πάντα κοντά στον Καβέτσκι σε μια απόσταση, στην ουσία ήταν πάντα μέσα στο βάθρο. Ο Μπάλοκ έκανε και αυτό στη μεγάλη αντεπίδεση. Στο τελευταίο 50 ανέβηκε τέταρτος. Ο Χρήστου στην πέμπτη θέση.